Γεια σας! Σήμερα θα δείξουμε πώς θα φτιάξουμε αυτά εδώ τα σκουλαρίκια χωρίς τις χαντρούλες. Θα ξεκινήσουμε χωρίς χαντρούλες και σε επόμενο μάθημα, λιγάκι πιο προχωρημένο, θα δείξουμε πώς βάζουμε και τις χάντρες. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Παίρνουμε τη βελόνα μας, περνάμε την κλωστή μας, αφήνουμε περιθώριο αρκετό να φτάνει μέχρι τον άγκωνά μας, η άκρη της κλωστής και λιγάκι παρακάτω. Λοιπόν, εδώ για να δείξουμε τώρα, θα κάνουμε 3 πόντους, μία ένωση θα γίνει εδώ, θα δείξουμε πώς, 4 πόντους, ξανά ένωση και 3 πόντους. Η φυλιά μας δηλαδή 3 πόντοι, ένωση, 4 πόντοι, ένωση, 3 πόντοι. Και ακολουθούμε αυτό το μοτίβο καθ' όλη τη διάρκεια του σκουλαρικιού μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη φυλιά την πρώτη. 3 πόντοι, 1, 2, 3. Στην πρώτη μας στυλιά δεν θα γίνει ένωση γιατί δεν έχουμε προηγούμενη, οπότε τι θα κάνουμε εδώ, σε αυτή τη θέση που είναι η ένωση, θα βάλουμε ένα πικό, όπως και εδώ, έτσι. Κάναμε τους 3, κάνουμε ένα πικό, μικρούλι, όχι πολύ μεγάλο, για να μην μας περισσεύει. Το κλείνουμε το πικό και απευθείας καθώς το κλείνουμε βλέπετε ότι δημιουργείται ένας πόντος πάλι. Έτσι. Οπότε θέλουμε άλλους 3 για να συμπληρώσουμε 4 εδώ. Άλλους 3 λοιπόν. Ξανά ένα μικρούλι πικό και 3 πόντι και εδώ. 2, 3. Για πάμε να το δούμε. Έχουμε κάνει 2 πικό. Ανάμεσα σε πόσους πόντους? 3 πόντι στην άκρη, 3 πόντι στην άκρη, πριν τα πικό, βλέπετε? Και στη μέση 4 πόντι. Αυτό είναι το μοτίβο μας. 3 πόντι, πικό, 4 πόντι, πικό, 3 πόντι. Και κλείνουμε να δημιουργήσουμε τη φυλιά μας. Τραβάμε, περνάμε τη βελόνα μας, τραβάμε ξανά, κρατάμε να μην μας ανοίξει, και κλείνουμε. Να τη φυλιά μας. Στερεώνουμε με μισό πόντο. Και κοιτάξτε, εδώ είναι τα πικό μας, τα ανοίγω λιγάκι για να τα δείτε. Όψ. 3 πόντι, πικό, 4 πόντι, πικό, 3 πόντι. Έτσι είναι η φυλιά μας. Πάμε να κάνουμε το τόξο. Όπως είμαστε εδώ στην κορυφή, θα κάνουμε τώρα 8 διπλούς πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τραβάμε και δημιουργείται το τόξο μας. Τραβάμε και στερεώνουμε πάλι εδώ, κρατώντας το με μισό κόμπο. Ούψ, να το. Όπως είμαστε τώρα, είμαστε από την καλή. Θα γυρίσουμε από την ανάποδη και φροντίζουμε πάντα η κλωστή της βελόνα μας να είναι δεξιά και αριστερά η κλωστή του κουβαριού μας. Έτσι, δεξιά η κλωστή της βελόνας μας, αριστερά του κουβαριού μας. Είμαι από την ανάποδη.
Οπότε θα ξεκινήσω πάλι από την κορυφή μου, έτσι. Θα ξεκινήσω με δείκτη αυτή τη φορά και μετά αντίχειρα. Λοιπόν, δείκτης αντίχειρας, 1 πόντος. Δείκτης αντίχειρας, 2 πόντοι. Δείκτης αντίχειρας, 3 πόντοι. Εδώ τώρα θα φροντίσω να κάνω την ένωση. Τραβάω τη βελόνα μου μέχρι την άκρη, την περνάω μέσα από το πικό και τραβάω την κλωστή μου από την κάτω μεριά και τη φέρνω επάνω. Και περνάει στη βελόνα μου, βλέπετε. Έχει περάσει στη βελόνα μου. Τώρα χρειάζομαι 4 πόντους. 1, 2, 3, 4. Ένα μικρό λιπικό, δεν ξεχνάω να χρησιμοποιώ πρώτα το δείκτη γιατί είμαι από την ανάποδη. Και άλλους 2 πόντους. 1, 2 πόντι και γίναν 3. Λοιπόν, για να επαληθεύσουμε αυτά που λέγαμε. Θα γυρίσω το πλεκτό μου από την καλή. Έχω κάνει 3 πόντους, έχω κάνει την ένωση μετά τους 3 πόντους, για να το ανοίξω να το δείτε λίγο. Εδώ έχει γίνει η ένωση, έτσι. Μετά έχω κάνει 4 πόντους, πικό, 3 πόντους. Γυρίζω ξανά από την ανάποδη. Θα τραβήξω τη βελόνα μου και θα κλείσω πάλι τη θηλιά μου. Το κρατάω και κλείνω τη θηλιά μου. Εδώ τραβάω την ακρούλα, να τη στερεώνω με μισό κόμπο και γυρνάω από την καλή. Φροντίζω πάλι η κλωστή της βελόνας μου να είναι δεξιά μεριά, αριστερή μεριά η κλωστή του κουβαριού μου. Όπως είμαι τώρα εδώ και αφού έχω σφίξει, συνεχίζω κάνοντας πάλι τόξο. 8 πόντι. Ξεκινάω με αντίχειρα τώρα, έτσι. Είμαι από την καλή μεριά. 1 πόντος. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τραβάω τη βελόνα μου, και δημιουργώ το τόξο μου. Τραβάω, σφίγγω και εγώ από την ακρούλα. Να το τόξο μου το κλείνω με μισό κόμπο. Και είμαι από την καλή, γυρνάω από την ανάποδη ξανά. Η κλωστή μου της βελόνας δεξιά, του κουβαριού αριστερά. Συνεχίζω. Πάω στην κορυφή και κάνω 3 πόντους. Ξεκινάω πάλι με δείκτη, είμαι από την ανάποδη. 1 πόντος, 2, 3. Μπαίνω στο πικό και τραβάω την κλωστή μου επάνω. Συνεχίζω με 4 πόντους. 1, 2, 3, 4. Ένα πικό και άλλους 2 πόντους για να συμπληρώσω 3. Για να δω πάλι. Το γυρνάω από την καλή. Τι έχω κάνει. Έχω κάνει 3 πόντους, εδώ έγινε ένωση, 4 πόντους, πικό, 3 πόντους. Για δείτε το καλύτερα. 3 πόντους, εδώ έγινε ένωση, 4 πόντους, πικό και 3 πόντους. Αυτό είναι το μοτίβο της θηλιάς.
καθ' όλη τη διάρκεια της δημιουργίας του σκουλαρικιού. Κλείνω τη φυλιά, κρατάω πάντα το πλεκτό μου και φροντίζω για την ομοιομορφία του. Και στερεώνω με μισό κόμπο. Γυρνάω τώρα από την καλή. Η κλωστή μου δεξιά της βελόνας αριστερά του κουβαριού. Συνεχίζω. Κάνω πάλι το τόξο. Με πόσους πόντους? Με 8 πόντους. Είμαι από την καλή, οπότε ξεκινάω με αντίχειρα και δείκτη. 1 πόντος, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Κλείνω το τόξο μου. Τι έκανα εδώ? Κλείνω. Εδώ έκλωστούλα μου και να κλείσει το τόξο μου. Σφίγγω. Στερεώνω με μισό κόμπο. Όπως είμαι τώρα πάλι εδώ, γυρνάω από την ανάποδη και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτιάξω νομίζω 10 κυκλάκια, 10 φιλίτσες και 10 τόξα. Να μετρήσουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. 10 θα κάνω γύρω γύρω και 10 τόξα. Σε επόμενο βιντεάκι θα σας δείξω πώς θα το κλείσουμε εδώ. Δεν είναι δύσκολο και πώς θα περάσουμε αυτές τις δύο χαντρούλες μαζί με το κούμπομα. Δεν είναι δύσκολο. Έτσι είδατε πώς θα κάνουμε το πλεκτό, το γύρω γύρω, το φιλίτσες και τόξα μέχρι εδώ. Εδώ είναι η ειδική διαδικασία, εντάξει δεν είναι δύσκολη, θα το κάνουμε σε επόμενο βιντεάκι απλά, μέχρι να φέρω κούμπομα και άλλες χαντρούλες. Λοιπόν, να είστε καλά και τα ξαναλέμε. Γεια σας!